Τα ινομιώματα εμφανίζονται στη μήτρα και είναι πάρα πολύ συχνά. Παρ' όλα αυτά, στις περισσότερες γυναίκες δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα και γι' αυτό σπάνια χρειάζεται κάποια συγκεκριμένη παρέμβαση. Σπανιότερα, τα ινομιώματα μπορεί να οδηγήσουν σε σημαντική αιμορραγία και άλλες επιπλοκές και απαιτείται η αφαίρεσή τους. Εάν είναι απαραίτητο να αφαιρεθεί ένα ινομιώμα, αυτό πρέπει οπωσδήποτε να γίνει. Αλλά στην περίπτωση που έχετε ένα ή περισσότερα ινομιώματα και ο γυναικολόγος σας έχει συστήσει ότι δεν είναι ανάγκη να αφαιρεθούν, τότε υπάρχουν κάποιες τροφές που μπορούν να βοηθήσουν την κατάσταση και καλό είναι να τις συμπεριλάβετε στη διατροφή σας, ενώ υπάρχουν και κάποιες άλλες τροφές που βλάπτουν και καλό είναι να τις αποφεύγετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτές τις τροφές. Φυτικές ίνες. Όπως είπαμε σε προηγούμενο βίντεο, το αυξημένο βάρος συνδέεται με αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης ινομιωμάτων και αυξημένη πιθανότητα επιπλοκών τους. Άρα, καλό είναι για μια γυναίκα που έχει ινομιώματα και έχει και αυξημένο βάρος να ακολουθήσει μια διατροφή που να οδηγεί στη μείωσή του. Οι φυτικές ίνες είναι το σημαντικότερο θρεπτικό συστατικό που βοηθάει στην απώλεια βάρους και γι' αυτό καλό είναι η διατροφή σας να είναι πλούσια σε αυτές. Οι φυτικές ίνες επιπροσθέτως βοηθούν στην καλύτερη ρύθμιση των ορμονών και στη σταθεροποίηση του ζαχάρου του αίματος. Όλα αυτά έχουμε δει ότι είναι πολύ ωφέλιμα για την απώλεια βάρους και πιστεύουμε ότι επίσης βοηθούν ώστε να μην εμφανιστούν ινομιώματα ή αν υπάρχουν να μην μεγαλώσουν ή να μην οδηγήσουν σε σημαντικές επιπλοκές. Τροφές πλούσιες σε φυτικές ίνες είναι τα όσπρια, τα μη επεξεργασμένα δημητριακά, τα λαχανικά και τα φρούτα. Είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι πολύ πλούσια σε φυτικές ίνες είναι και τα χόρτα, τα οποία πρέπει να βρίσκονται σε αυθονία στη διατροφή μας. Κάλιο. Σε προηγούμενο βίντεο είχαμε πει ότι η αρτηριακή υπέρταση σχετίζεται με αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης ινομιωμάτων, ενώ σε άτομα που έχουν ινομιώματα η αυξημένη αρτηριακή πίεση σχετίζεται με μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανιστούν επιπλοκές. Για να βοηθήσουμε στην καλύτερη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης, είναι σημαντικό να αποφεύγουμε το αλάτι, αλλά είναι επίσης σημαντικό να φροντίσουμε να έχει η διατροφή μας πολλές τροφές που είναι πλούσιες σε κάλιο. Το κάλιο αντιρροπεί τη δράση του αλατιού στο σώμα μας, γι' αυτό είναι σημαντικό οι γυναίκες που έχουν ινομιώματα και έχουν αυξημένη αρτηριακή πίεση να καταναλώνουν πολλές τροφές που είναι πλούσιες σε κάλιο, όπως τα φρούτα και ειδικά τα σπιριτοειδή, τα μαγειρεμένα χόρτα, τα όσπρια και ειδικά οι φακές, τα μη επεξεργασμένα δημητριακά και ειδικά οι βρώμοι και τέλος τις πατάτες και τις ντομάτες. Ζυμωμένα γαλακτοκομικά. Γενικά τα γαλακτοκομικά είναι χρήσιμα για την αντιμετώπιση και την πρόληψη των ινομιωμάτων της μήτρας, αλλά τα γαλακτοκομικά τα οποία είναι ιδανικά είναι αυτά τα οποία έχουν υποστεί ζύμωση. Τονίζω ξανά και ξανά ότι πρέπει να καταναλώνετε όσο πιο συχνά γίνεται γαλακτοκομικά που έχουν υποστεί ζύμωση, που είναι το ζωντανό γιαούρτι με πέτσα, το ξινόγαλα και το κεφίρ. Τα υπόλοιπα γαλακτοκομικά μπορείτε να τα καταναλώνετε επίσης αν θέλετε, αν δεν έχετε δυσανεξία σε αυτά, αλλά όσο γίνεται σε μικρότερες ποσότητες. Πράσινο τσάι. Είναι πιθανό πολλά αφεψίματα να βοηθούν για την αντιμετώπιση των ινομιωμάτων και υπάρχουν πολλές αναφορές, τόσο ιστορικές όσο και από μεμονωμένα περιστατικά, που έχουν βοηθηθεί από ένα ευρύ φάσμα αφεψιμάτων για την πρόληψη και την αντιμετώπιση των ινομιωμάτων. Παρ' όλα αυτά, οι επιστημονικές μελέτες υπάρχουν μόνο για το πράσινο τσάι. Το πράσινο τσάι είναι το μόνο που έχει χρησιμοποιηθεί σε μελέτες για την αντιμετώπιση και την πρόληψη των ινομιωμάτων και φαίνεται ότι προσφέρει κάποια βοήθεια. Αφού παρουσιάσαμε τις τροφές που καλό είναι να χρησιμοποιείτε όσο πιο συχνά γίνεται για την πρόληψη και για την αντιμετώπιση των ινομιωμάτων, τώρα θα αναφερθούμε στις τροφές που καλύτερα να αποφεύγετε. Πρέπει να αποφεύγετε όσες τροφές περιέχουν ζάχαρη. Η ζάχαρη προκαλεί μεγάλη ορμονική αναστάτωση στον οργανισμό, οδηγώντας σε ένα ορμονικό προφίλ το οποίο ευνοεί την ανάπτυξη των ινομιωμάτων. Καλό είναι να αποφεύγετε τη ζάχαρη και όλες τις τροφές που την περιέχουν. Επίσης πρέπει να θυμάστε ότι το ίδιο ισχύει για όλα τα συστατικά που βλέπετε σε τροφές, τα οποία υπονοούν ζάχαρη, όπως το σιρόπι, η γλυκόζη, η μαλτόζη, το σιρόπι γλυκόζης φρουκτόζης και φυσικά τα αναψυκτικά. Άλλο ένα πολύ συχνό γυναικολογικό πρόβλημα που εμφανίζουν οι γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας είναι οι πολικυστικές οθήκες. Αν πάσχετε από το σύνδρομο πολικυστικών οθηκών ή αν γνωρίζετε κάποια γυναίκα που πάσχει από αυτό, καλό είναι να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή δεξιά μου, που εξηγώ ποια είναι η καλύτερη διατροφή για να το αντιμετωπίσετε.
Μπορείτε επίσης να το μοιραστείτε με κάποια κοπέλα ή γυναίκα που γνωρίζετε ότι πάσχει από αυτό. Επίσης, στο βίντεο που εμφανίζεται στα αριστερά μου μπορείτε να δείτε το προηγούμενο βίντεο για τα εννομιώματα που αναφέρω πιο γενικά την αλλαγή του τρόπου ζωής που μπορεί να κάνει κάποιος για την αντιμετώπιση των εννομιωμάτων. Σας ευχαριστώ πολύ.